Ο βοηθός φαρμακείου εκτελεί όλες τις παραγωγικές δραστηριότητες ως ειδικευόμενος τεχνικός σε βιομηχανίες φαρμάκων και καλλιτικών, παρασκευάζει φάρμακα, καλλιτικά, παρεμφερεί προϊόντα αρμοδιότητας ΕΟΘ, καθώς και γαληνικά σκευάσματα. Διεκπεραιώνει ενέργειες προμήθειας, διακίνησης, αποθήκευσης, ζυγίσματος πρώτων υλών, υλικών συσκευασίας ημιετοίμων, έτοιμων προϊόντων, σχεδιάζει διαγράμματα ροής, διασφαλίζει την ποιότητα στην εφοδιαστική αυτή αλυσίδα. Πραγματοποιεί ελέγχους ποιότητας και αξιοπιστίας σε όλα τα στάδια παραγωγικής διαδικασίας, συντάσσει εκθέσεις, γνωρίζει τη χρήση, τη λειτουργία και τη συντήρηση του μηχανολογικού και εργαστηριακού εξοπλισμού των εν λόγω βιομηχανιών, γνωρίζει τις βασικές αρχές υγιεινής και ασφάλειας του εργασιακού χώρου και των εργαζομένων, καθώς και τους κινδύνους επιμόλυνσης των παρασκευαζομένων προϊόντων. Εκτελεί υπό την επίβλεψη υπεύθυνου φαρμακοποιού ιατρικές συνταγές, πραγματοποιεί ελέγχους ποιότητας και αξιοπιστίας των παραγόμενων προϊόντων με δειγματοληπτικούς ελέγχους, γνωρίζει τις τεχνικές επιβεβαιώσεις αποτελεσμάτων και βαθμονόμησης οργάνων, χειρίζεται ηλεκτρονικούς υπολογιστές, επικοινωνεί στα ελληνικά και τα αγγλικά, κατανοεί τεχνικά εγχειρίδια και αγγλική ορολογία. Το τμήμα ασχολείται με την φαρμακοτεχνία, τις παρασκευές φαρμάκων και την πρακτική εξάσκηση στο φαρμακείο. Η πρακτική εξάσκηση στο φαρμακείο με τις φαρμακοτεχνικές μορφές όλων των ειδών, που περιλαμβάνει δισκία, κάψουλες, σιρόπια, υπόθετα, ενέσιμα. Επιπλέον στο φαρμακείο τα παιδιά ασχολούνται με τις συνταγές, την εκτέλεση συνταγών, την εξήγηση της κάθε συνταγής, τη δοσολογία του κάθε φαρμάκου. Επίσης, πότε ένα φάρμακο είναι χρήσιμο και πότε δεν είναι χρήσιμο και πότε είναι δηλητήριο. Και τις δράσεις των φαρμάκων στις διάφορες παθήσεις.